Πώς λέγεσαι? Αγγελική Κορονιό. Από πού κατάγεσαι? Από την Ιερισσό της Ρόδου. Μένετε. Στην Ιερισσό της Ρόδου. Η διεύθυνσή σας? Ήρωα Στεφανή 16. Πόσο χρονών είστε? 42. Πώς λέγονται οι γονείς σας? Ο Ιορδάνης ο Κοροναίος είναι ο πατέρας μου και η Μαριέτα Κοροναίου είναι η μητέρα μου. Ωραία. Έχετε αδέρφια? Έχω έναν αδερφό, 3 χρόνια μεγαλύτερο από μένα, τον Γιάννη. Ωραία. Τι κάνετε στον ελεύθερο σας χρόνο? Ο ελεύθερος μου χρόνος είναι λιγοστός. Όταν καταφέρω να έχω λίγο χρόνο, ακούω πολύ μουσική και διαβάζω. Έχετε χόμπι? Δεν προλαβαίνω να έχω χόμπι, για να σου πω την αλήθεια. Κάνετε αθλήματα? Ούτε και αυτό προλαβαίνω προς το παρόν να το κάνω. Και ποιο είναι το επάγγελμα των γονέων σας? Τι θα ήθελα πάρα πολύ να κάνω? Αρχιτέκτονας ήθελα να είμαι. Και θέλω ακόμα. Μ' αρέσουν πάρα πολύ τα σπίτια και η κατασκευή σπιτιών.